κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, ήσταν κι εσείς σαν και εμένα. Παιδιά πνιχρόνα περασμένα. Ένα παιδί γεμάτο εκπλήξεις που δεν μπορείς να επιπλήξεις. Να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας. Γυμναστική. Η τάρτα μήλου είναι εξαιρετική. Εσείς τη φτιάξατε? Όχι, την αγοράσαμε γιατί η μαμά έκαψε τη δικιά της. Νικόλα μου, είναι αργά. Δεν πας να κοιμηθείς τώρα? Έλα, μόνο 5 λεπτά ακόμα. Έχει δίκιο η μητέρα σου. Άντε για ύπνο. Καλά, πάω. Αλλιώς είσαι ικανός να με πας σηκωτό. Δεν νομίζω. Έχεις βαρύνει πια. Νικόλα μου, ο έρμος ο μπαμπάς σου δεν είναι πια 20 χρονών. Μην ξεχνάς, αγαπητέ, έχουμε την ίδια ηλικία. Ίσως, αλλά εγώ δεν έχω χάσει τη φόρμα μου. Σκαρφάλωσε, νεαρέ μου. Ζήτω! Ζήτω, ναι! Ζήτω! Τι έγινε, Μπλεντόρ, έμεινες από βενζίνη? Είναι αλήθεια ότι ο μικρός έχει βαρύνει αρκετά. Αγαπητέ μου, πρέπει να αρχίσεις τον αθλητισμό. Ναι, μάλλον. Λοιπόν, τι θα έλεγες να πάμε παρέα στο δάσος αύριο το πρωί? Δεν... Κατάλαβα. Φοβάσαι ότι δεν θα μπορείς να με φτάσεις, έτσι? Εντάξει, θα πάμε. Θα δούμε ποιος θα φάει τη σκόνη του άλλου. Ναι! Μπορώ να έρθω κι εγώ? Θα κάνουμε σκληρή προπόνηση. Πώς θα μπορέσεις να μας ακολουθήσεις? Δεν πειράζει. Θα κάνετε τη μεγάλη διαδρομή και εγώ τη μικρή. Θα τερματίσουμε την ίδια ώρα. Ωραία, ωραία. Πήγαινε τώρα για ύπνο, γιατί αύριο έχει εγερτήριο νωρίς. Τέλεια! Ευχαριστώ, μπαμπά. Καληνύχτα, μικρέ. Όχι. Μαμά! Έφυγαν. Γεια σου, αστεράκι μου. Ποιος να έφυγε? Ο μπαμπάς και ο κύριος Μπλεντόρ. Είπαν ότι θα με έπαιρναν μαζί τους για τρέξιμο. Έννοια σου, ο μπαμπάς κοιμάται ακόμα. Ύστερα από το χθεσινό ξενύχτη, μάλλον θα αργήσει να ξυπνήσει. Σήκω, μπαμπά! Πρέπει να πάμε στο δάσος, θυμάσαι? Εντάξει, θα πάμε. Άσε με 5 λεπτά ακόμα. Έλα, μπαμπά, έλα! Σταμάτα να με εκνευρίζεις. Κι αν θες να ξέρεις, ο Μπλεντόρ κοιμάται ακόμα. Όχι. Γεια σας. Θέλω τον κύριο Μπλεντόρ. Έχει ξυπνήσει? Ναι, αλλά δεν έχει σηκωθεί. Χουζουρεύει. Ρωτάει αν ο μπαμπάς σου έχει ακόμα όρεξη για τρέξιμο. Φυσικά. Πετάει τη σκούφια του. Ποιος είναι? Ο Νικόλας. Άντε, σήκω, σε περιμένουν. Δεν ξέρω, νιώθω πτώμα σήμερα. Στα ψέματα το κάνει. Και εγώ όταν δεν θέλω να πάω στο σχολείο έτσι κάνω. Μάλλον έχεις δίκιο. Έχω ένα κόλπο που πιάνει πάντα. Καλύτερα να μείνεις εδώ αντί να πας στο δάσος. Έτσι θα με βοηθήσεις λίγο και στις δουλειές του σπιτιού. Αν με χτυπήσει ο καθαρός αέρας θα συνέλθω. Πες στον Νικόλα ότι έρχομαι. Γεια σου, Νικόλα. Τι άκουσα, θα πάτε στο δάσος σήμερα?
Ναι, αν θες έλα. Εντάξει, θα πάρω και το ποδήλατό μου. Θέλω να κάνω μια βόλτα. Ωραία παπούτσια, Νικόλα. Σίγουρα δεν θέλεις να πάρουμε το ποδήλατό σου? Ναι, προτιμώ να τρέξω μαζί σας. Αγάπη μου, όταν θα γυρίζεις να πάρεις ψωμί. Εντάξει, πάω αμέσως στο φούρνο για να μην το ξεχάσω μετά. Τι, μα είναι πολύ αργά. Μην ανησυχείς, αγόρι μου, δεν θα αργήσω. Εντάξει, δεν χρειάζεται να βιαστούμε. Δεν θα τρέξουμε και μαραθώνιο. Περιμένετε εδώ, έρχομαι σε ένα λεπτό. Θα έρθω μαζί σου. Θέλω να πάρω κάτι να φάω μετά το τρέξιμο. Καλημέρα, Λουιζέτ. Καμάρωσε τους αθλητές. Γεια σου Λουιζέτ. Τι κάνεις εκεί? Περιμένω τη μαμά μου, εσείς? Θα πάμε όλοι μαζί στο δάσος για τρέξιμο. Τέλεια! Να έρθω κι εγώ. Σε προειδοποιώ, θα κάνουμε σκληρή προπόνηση. Ίσως δεν καταφέρεις να ακολουθήσεις. Πας καλά. Είναι δυνατόν εγώ να μην μπορώ να ακολουθήσω εσένα? Α, ναι, πάμε στοίχημα. Ξέχασες να πεις ότι μέσα στο πορτ παγκάζι είναι το... Μην ανακατεύεσαι, Νικόλα. Αυτό αφορά εμένα και την Εντουίζ. Ναι, άσε μας να τα βρούμε μόνες μας. Καλά, όπως θέλετε. Όποια χάσει θα κουβαλάει την τσάντα της άλλης μια εβδομάδα. Συμφωνείς? Μέσα, κόλλατο. Να μου λείπει. Αυτά τα κρουασανάκια με τη σοκολάτα είναι υπέροχα. Θα είναι η ανταμοιβή μας για μετά το τρέξιμο. Μπαμπά, θέλει να έρθει και η Λουιζέτ μαζί μας. Να πάω, μαμά. Δεν ξέρω, αγάπη μου. Το μεσημέρι θα πάμε για φαγητό στον παππού και τη γιαγιά. Μην ανησυχείτε, δεν θα αργήσουμε πολύ. Αν χρειαστεί θα φύγουμε νωρίτερα. Σύμφωνοι τότε. Ευχαριστώ, μαμά. Μείνετε ήσυχοι, δεν θα αργήσουμε. Για δες, είχα ξεχάσει να βάλω χειρόφρενο. Δεν έχω κατορθώσει ακόμα να ξυπνήσω. Λοιπόν, φτάσαμε, παιδιά. Κρίμα, και είχα βολευτεί τόσο ωραία στο αναπαυτικό σου κάθισμα. Ελάτε, πάμε. Ένα λεπτό, Νικόλα. Πρέπει να κάνουμε ζέσταμα. Έχει δίκιο ο μπαμπάς σου. Είναι φρόνιμο να κάνουμε λίγο ζέσταμα πριν την προπόνηση. Εμείς δεν κάνουμε ποτέ ζέσταμα, αλλά τρέχουμε μια χαρά. Φυσικό, στην ηλικία τους τι να το κάνουν το ζέσταμα, Εντάξει, ξεκινήστε εσείς. Έτσι κι αλλιώς θα σας στάσουμε πριν το τέλος της διαδρομής. Μα είσαι με ποδήλατο. Και το στοίχημά μας ισχύει. Για προσπάθησε να με ακολουθήσεις, λοιπόν. Έπρεπε να μου το πεις. Δεν θα έβαζα στοίχημα αν ήξερα ότι ήταν με ποδήλατο. Προσπάθησα να σου το πω, αλλά δεν άκουγες. Δεν με νοιάζει. Το στοίχημα δεν μετράει. Έτσι κι αλλιώς δεν μου έδωσε το χέρι της. Κοίτα, πήρε τη μεγάλη διαδρομή. Αν πάρεις τη μικρή θα την κερδίσεις ακόμα και έτσι. Ναι, τι περιμένουμε λοιπόν? Μα τι κάνεις εκεί? Να μωρέ, τρώω ένα κομματάκι. Δεν κάνει να τρέχουμε με άδειο στομάχι. Πράγματι έχεις δίκιο. Και πώς μοσχοβολάνε τα άτιμα. Να πάρει, είναι εδώ. Δεν πρέπει να με δει γιατί θα ξεκινήσει αμέσως. Εκτός αν κρύψω το ποδήλατό της. Έτσι θα αγωνιστείτε δίκαια. Ναι, ωραία ιδέα. Έφτασες κιόλας. Πού είναι η Λουιζέτ? Είναι πολύ πίσω μάλλον. Τέλεια. Άρα προλαβαίνω να φτιάξω ένα μπουκέτο. Θες να με βοηθήσεις, Εντάξει, έλα από εδώ.
έχει πολύ πιο ωραία λουλούδια. Τι λες, θα προλάβουμε να πάμε για τρέξιμο? Μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Μπρος, πάμε. Κοίτα, μανιτάρια. Σίγουρα τρώγονται. Αυτά, μην τα φοβάσαι, έχε μου εμπιστοσύνη. Δεν μαζεύουμε μερικά για το μεσημέρι, Ας τα μαζέψουμε τώρα πριν τα ανακαλύψει κανένας άλλος. Ωραίο μπουκέτο, Νικόλα. Κανείς δεν πρόκειται να προσφέρει ποτέ ένα τέτοιο μπουκέτο στη Λουιζέτ. Τι? Για ξαναπες το αν τολμάς. Και ποιος σου είπε ότι αυτό το μπουκέτο δεν είναι για μένα? Γιατί εγώ του ζήτησα να μαζέψει λουλούδια. Ναι, αλλά ο Νικόλας ήθελε να τα προσφέρει σε μένα. Μου φαίνεται απίστευτο. Καλά δεν λέω, Νικόλα. Ακούστε, έχω μια ιδέα. Θα δώσω αυτό το μπουκέτο σε εκείνη που θα κερδίσει το στοίχημα. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Η πρώτη που θα πιάσει το αυτοκίνητο κερδίζει. Πιάσε με αν μπορείς. Γρήγορα, το ποδήλατό μου. Άξιζε τον κόπο το πρωινό ξύπνημα, έτσι. Ναι, κέρδισα! Όχι, πρέπει να κουμπίσεις το αυτοκίνητο, είπαμε. Μάλλον ξέχασες πάλι να τραβήξεις το χειρόφρενο. Κάλεσε την οδική βοήθεια τώρα. Μπαμπά, αν γυρίσουμε με τα πόδια, πώς θα προλάβει η Λουιζέτ να είναι σπίτι στις 12? Κοντεύει 12. Πρέπει να κάνουμε πιο γρήγορα. Ευτυχώς που μας κουβαλάτε, γιατί δεν θα μπορούσαμε να τρέξουμε τόσο γρήγορα, Λουιζέτ. Λοιπόν, μας ακολουθείς? Τώρα που ο πατέρας μου έχει κάνει προπόνηση, είναι σίγουρο ότι θα με πηγαίνει για ύπνο στην πλάτη. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Ιφηγένεια Στάικου, Αφροδίτη Αντωνάκη, Ανδρέας Ευαγγελάτος, Ζωή Κατσάτου, Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Άννα Πολύζου. Σκηνοθεσία Ακίνδυνος Γκίκας. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Σιέρα Post.